στην κρισιμότητα των διερευνητικών επαφών και το αποτέλεσμά τους όχι μόνο γεωπολιτικά αλλά και εμπορικά, με φόντο τους υδρογον άνθρακες, αναφέρθηκε ο καθηγητής γεωλογίας και τέως πρόεδρος της Ελληνικής Διαχειριστικής Εταιρείας Υδρογον Ανθράκων Γιάννης Μπασιάς, μιλώντας στις αντιθέσεις και τονίζοντας ότι η Ανατολική Μεσόγειος, σαν άλλος δρόμος του μεταξιού, έχει πλέον αλλάξει εντελώς μορφή. Είναι η περιοχή η οποία αντιπροσωπεύει για εμπορικούς λόγους αντιπροσωπεύει ένα δρόμο προς την Ευρώπη, προς την κατανάλωση. Δεν μιλάω μόνο για Σαουδική Αραβία ή τα Εμιράτα, μιλάω για την Κίνα, μιλάω για τόσο μεγάλο ταξίδι προς τα ανατολικά. Δηλαδή ο δρόμος του μεταξιού σήμερα έχει πάρει μια άλλη διάσταση, μια άλλη μορφή και γι' αυτό από γεωπολιτική, γεωστρατηγική πλευρά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η περιοχή. Ο κύριος Μπασιάς σχολίασε και την επί 35 ημέρες παραμονή του Ορούτς Ρέις σε σημείο της Κυπριακής ΑΟΣ αλλά και της ενδυνάμει ελληνικής, σημειώνοντας ότι ήταν μεγάλο χρονικό διάστημα κατά το οποίο οι Τούρκοι επιχείρησαν και ίσως κατάφεραν να αποτυπώσουν δεδομένα τα οποία επιθυμούσαν να έχουν. 35 ημέρες δεν νομίζω ότι είναι λίγο, είναι πολύ. Δηλαδή είναι αρκετό για να μπορέσεις να καταγράψεις και από ό,τι βλέπω δεν τα γνωρίζω αυτά, δεν ήξερα τέτοια, ότι υπάρχει τέτοια μελέτη, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Μπράβο αλλά στον κύριο Πορτοκαλάκη που κάθισε και ταύτισε τις τρεις ναύτεξ με τις κινήσεις του Ρουτς Ρέις πάντως. Και ο οποίος μάλιστα ο άνθρωπος λέει ότι μπορεί σε κάποια σημεία να μην είναι επακριβώς. Ναι, αλλά από ό,τι βλέπω η απόσταση μεταξύ των γραμμών πρέπει να είναι γύρω στα 20 χιλιόμετρα, 30. Που είναι, δεν είναι και κάτι πάρα πολύ πυκνό. Αυτά που έχουμε κάτω από την Κρήτη είναι 20 και 40 χιλιόμετρα η αποστάση. Αναφερόμενος στο πώς ανέλαβε τη διαχειριστική εταιρεία το 2016, ο κύριος Μπασιάς διευκρίνησε ότι επί της ουσίας δεν υπήρχε τίποτα, καν συνεργάτες και γραφεία, ενώ σχεδόν αφοπλιστικά δήλωσε ότι όσοι μέσα σε μία τριετία έκτισαν την εταιρεία και άφησαν πρίκα για τη χώρα 12 εκατομμύρια ευρώ, εργάζονταν και εργάζονται με μπλοκάκια. Δεν είχα υπολογιστή, δεν υπήρχε κανένας μαζί μου. Υπήρχαν μόνο τα αντίγραφα των πρακτικών του Διοικητικού Συμβουλίου από το 2013-2014. Αρχίσαμε από το μηδέν. Υπήρχαν 300 χιλιάρικα στην εταιρεία τα οποία τα είχε βάλει το κράτος γιατί το καταστατικό προέβλεπε 1 εκατομμύριο κεφάλαιο. Παρέδωσα 12,5 εκατομμύρια στα ταμεία, καθαρά. Ξεκινήσατε από 300.000, θέλω να θυμίσω. Μάλιστα. 20 άτομα ειδικευμένα παιδιά που κατά τη γνώμη είναι έτοιμοι να πάνε σε πετρελαϊκές εταιρείες, οι οποίοι είναι με μπλοκάκια, διότι κανένας δεν ενδιαφέρθηκε να φτιάξει ένα σύστημα προσλήψεων. Αλλά δυστυχώς αυτό που έγινε τώρα τελευταία ήταν... Η Ελληνική Διαχειριστική Εταιρεία Υδρογων Ανθράκων που θέλουμε να είναι στην αιχμή του δόρατος απέναντι στην τουρκική εταιρεία πετρελαίου λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Ναι, ναι. Μάλιστα. Αλλά με τον καινούριο διαγωνισμό διπλασιάστηκαν οι μισθοί του Προέδρου και του Διευθύνοντος Σύμβουλου. Ο κύριος Μπασιάς εξήγησε ότι μέσα στα επόμενα 2 χρόνια θα φανεί αν οι εταιρείες κολοσσί που ενδιαφέρονται θα παραμείνουν για τις έρευνες, σημειώνοντας όμως ότι οι προτεραιότητες έχουν αλλάξει και ο χρόνος πιέζει. Νομίζω ότι απλούστατα αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι προτεραιότητες έχουν πάει αλλού. Και ίσως να μην γίνει τίποτα, διότι το παράθυρο, το χρονικό παράθυρο, είναι πολύ μικρό. Και επαναλαμβάνω αυτό που ίσως παρεξηγείται κάπου, δεν είμαστε το κέντρο του κόσμου, έτσι. Αυτή η τρύπα όπως δείξαμε εκεί που έχει γίνει τώρα ενδιαφέρουσα δεν είναι επειδή υπάρχουν τα τρομερά κοιτάσματα. Γι' αυτό σας είπα ότι 1100 η Ρωσία, 70 όλοι είναι η Ανατολική Μέσο. Αλλά υπάρχουν συμφέροντα τα οποία είναι περισσότερο γεωπολιτικά, οικονομικά.